Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε πάρα πολύ μεγάλη χαρά και με τα like και με τα σχόλια και με τις εγγραφές που κάνετε στο κανάλι μου. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μου Κύπρο. Υπενθυμίζω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Σας παρακαλώ πολύ. Μην τα παίρνετε επί προσωπικού. Σίγουρα κάτι σας ταιριάζει, κάτι δεν σας ταιριάζει. Και φυσικά, εάν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα. Και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο. Από κάτω σας ανοίγει τους χρόνους και αμέσως από κάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε το θέμα μας. Αυτό το βίντεο είναι σημάδι πως κάτι πολύ καλό έρχεται στη ζωή σου. Για να δούμε ρε παιδιά, για να δούμε, εύχομαι και τα τρία ανοίγματα να είναι τέλεια και καταπληκτικά. Λοιπόν, γι' αυτό έχω βάλει και αυτά τα υπέροχα γούρια, γιατί τα γούρια πάντα είναι για καλοτυχία. Πώς θα το κάνουμε τώρα? Λοιπόν, και είναι και τόσο όμορφα. Πρώτο, αυτό το ρόδι εδώ. Δεύτερο, εδώ, ολόκληρη ροδιά. Τρίτο, το κλαδί της ροδιάς. Την πάμε με τη σειρά. Λοιπόν, για να ξεκινήσουμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε ποιο είναι αυτό το πολύ καλό που έρχεται στη ζωή σου. Οχτώ σπαθί. Δική σας καρτούλα, κάρτα βάσης εδώ παιδιά. Λοιπόν, και θα έλεγα ότι κάποιοι από εσάς δεν είστε και στην καλύτερη φάση της ζωής σας, γιατί προφανώς είστε εγκλωβισμένες ή εγκλωβισμένοι σε μια κατάσταση από την οποία νομίζετε, πιστεύετε ότι δεν μπορείτε να ξεφύγετε ή έχετε ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα να αντιμετωπίσετε. Θέλω να ξέρετε, επειδή είναι οχτάρι και συνδέεται με τη δύναμη της Μεγάλης Αρκάνας, ότι μπορείτε. Αυτό είναι το πρώτο και πιο σημαντικό μήνυμα που σας στέλνουν οι καρτούλες μέσω εμού. Μπορείτε. Το θέμα είναι ότι πρέπει εσείς να το πιστέψετε, ούτως ώστε να μπορέσετε σιγά σιγά, όσο περισσότερο το πιστεύετε και το αφομοιώνετε, τόσο περισσότερο είναι πιθανόν να φτιάξετε και ένα σχέδιο απόδρασης. Οτιδήποτε μπορεί να είναι ένα πρόσωπο. Είναι οι φυλακές του μυαλού μας, παιδιά, αυτές, να ξέρετε. Οι φυλακές του μυαλού μας, οι οποίες είναι, μπορώ να πω βέβαια, και πιο ισχυρές από τις φυλακές τις κυριολεκτικές. Θέλει πολύ κόπο, αλλά όχι ότι δεν μπορείτε να ξεφύγετε. Βέβαια, είναι δυνατόν. Ορίστε, εδώ έχουμε μια υπέροχη βασίλισσα κούπα. Φυσικά και μπορείτε να ξεφύγετε. Πάρα πολύ ωραία κάρτα εδώ. Λοιπόν, νομίζω βέβαια ότι το μήνυμα εδώ είναι πολύ σημαντικό. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Καρκίνου. Πέρα όμως από τα ζώδια, η βασίλισσα κούπα είναι η βασίλισσα της αγάπης, της πραγματικής αγάπης. Της αγάπης που πάει μαζί, χέρι-χέρι,
ή αγκαλιά αν θέλετε, αν προτιμάτε, με την αποδοχή. Οτιδήποτε λιγότερο από αυτό δεν είναι πραγματική αγάπη. Δεν θα σε κρίνει ποτέ. Δεν θα χρησιμοποιήσει εναντίον σου οποιοδήποτε, ας πούμε, παραστράτημά σου. Είναι εκεί, σε ακούει και με πολύ σεβασμό και αγάπη σε σφίγγει στην αγκαλιά της. Όμως, που μπορεί να είστε εσείς εδώ, είμαστε ακόμα στις πρώτες ενέργειες, παιδιά, δεν έχω περάσει στο άνοιγμα το κανονικό, εδώ τώρα είναι η εισαγωγή μας, την οποία θεωρώ εξίσου σημαντική, για να μην πω και πιο σημαντική από αυτό καθεαυτό το άνοιγμα. Εδώ λοιπόν ένα πολύ πολύ σημαντικό μήνυμα που στέλνει αυτή η Βασίλισσα, που όπως σας είπα μπορείτε να είστε εσείς, δεν έχει σημασία αν είστε άντρες ή γυναίκες, είναι το εξής, ότι αγάπα και αποδέξου τον εαυτό σου. Όπου και αν ακούσω έτσι βιντεάκια που πετάει διαρκώς, είτε το TikTok είτε το YouTube, αυτό είναι συνέχεια ένα θέμα έτσι, που αναδεικνύεται πάρα πολύ στις μέρες μας. Γιατί δεν μας το έχει μάθει κανείς. Και γι' αυτό η πλειοψηφία των ανθρώπων είναι δυστυχισμένοι, ό,τι και αν κάνουν. Μπορεί να είναι πάρα πολύ πετυχημένοι στη ζωή τους. Αλλά να μην νιώθουν ευτυχία, να μην νιώθουν χαρά. Γιατί δεν έχουν ακολουθήσει τα δικά τους όνειρα, το δικό τους δρόμο. Έχουν ακολουθήσει ένα δρόμο που τους έχουν δείξει κάποιοι άλλοι, συνήθως οι γονείς. Και από εκεί και πέρα, ως ενήλικες, αναλαμβάνοντας την ευθύνη του εαυτού μας, το πρώτο και πιο σημαντικό πράγμα που έχουμε να κάνουμε είναι να γνωρίσουμε και να αγαπήσουμε τον εαυτό μας. Να τον αποδεχτούμε και με το φως και με το σκοτάδι του. Έτσι είναι. Αυτοί είμαστε και αν δεν μας αγαπήσουμε εμείς πραγματικά, τότε ποιος θα μας αγαπήσει. Οπότε εδώ το μήνυμα είναι πάρα πολύ δυνατό και πάμε να δούμε παρακάτω. Και ο τροχός της τύχης. Να λοιπόν, που έχουμε αμέσως από τις πρώτες ενέργειες απάντηση στο θέμα μας σήμερα. Έρχεται μία πολύ μεγάλη αλλαγή στη ζωή σας και πραγματικά όμως, έτσι, αν δείτε και την ακολουθία των καρτών, το οποίο είναι πολύ σημαντικό, δείχνει ότι ο τροχός θα γυρίσει, δηλαδή ξεκινήσαμε από τα δύσκολα εδώ, από τα ζόρια, από τον εγκλωβισμό, από μία κατάσταση ασφιχτική, πήγαμε στην αγάπη που είναι ένα βασικό κομμάτι και η κατάληξή μας μέχρι στιγμής είναι ο τροχός της τύχης. Μα πραγματικά δεν θα μπορούσαμε να έχουμε ωραιότερο άνοιγμα. Έτσι, εξέλιξη εννοώ. Λοιπόν, οπότε, για να δούμε. Παιδιά, το άνοιγμά σας πραγματικά με οδηγεί έτσι εντελώς διαφορετικά να το κάνω από αυτό που είχα σκεφτεί, αλλά είναι τόσο συγκλονιστικές οι κάρτες αυτές, που ανοίγω δηλαδή την πρώτη, βλέπω την άλλη από κάτω, λέω δεν μπορώ αυτό το μήνυμα, όλα για κάποιο λόγο γίνονται, εγώ το πιστεύω πάρα πολύ αυτό στη ζωή μου και το έχω βιώσει, οπότε γιατί να μην ακολουθήσω αυτό το τυχαίο, που δεν είναι καθόλου τυχαίο, δεν υπάρχουν τυχαία, όλα για κάποιο λόγο γίνονται. Λοιπόν, πάμε. Η σκέψη μου ήταν να κρατήσω αυτές τις 3 κάρτες και με το που ξεκίνησα να τις τοποθετώ εδώ, κάτω από τον τροχό της τύχης, παιδιά, βλέπω έναν υπέροχο εδώ
Κύριο, ο οποίος προσπαθεί και ισορροπεί όμως. Τι υπέροχη απεικόνηση, παιδιά. Τι υπέροχη απεικόνηση. Οπότε το σίγουρο είναι ότι θα έρθει μια μεγάλη ευχάριστη αλλαγή στη ζωή σας. Όσοι είστε στην κάτω πλευρά του τροχού θα ανέβετε πάνω, για όποιο θέμα και αν απασχολεί τον καθέναν από εσάς. Εδώ μου φαίνεται ότι έχουμε αναφορά θετικές εξελίξεις και στα επαγγελματικά σας και στα αισθηματικά σας, έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε. 8 μπαστούνι, μια εξαιρετική κάρτα η οποία μιλά και για πολύ πολύ γρήγορες θετικές εξελίξεις. Ούτως ή άλλως αρνητικές κάρτες δεν έχουμε εδώ στην πρώτη στήλη, οπότε είμαστε πάρα πολύ σούπερ και μένουμε στα θετικά. Μηνύματα, αλλαγές, γρήγορες αλλαγές, παιδιά, γρήγορες εκπλήξεις, αναπάντεχες, έρχονται στη ζωή σας και πραγματικά θα τις δώσουν μία εντελώς διαφορετική κατεύθυνση και όθηση. Ούτως ή άλλως ο τροχός της τύχης είναι στροφή 180 μοιρών. Πώς θα το κάνουμε? Τώρα, όσον αφορά εδώ τη Βασίλισσα Κούπα, αμέσως από κάτω ήταν ο Άσος Πεντάκτηνο, ένας πολύ πολύ αγαπημένος άσος, γιατί δίνει έτσι πάλι το καινούριο ξεκίνημα. Εδώ έχουμε με πολύ στέρεες βάσεις, πολύ γερές βάσεις. Έχουμε θεμελίωση, παιδιά, εδώ. Δηλαδή σπέρνω το σποράκι και το σποράκι αυτό θα γίνει ολόκληρο δέντρο. Και αν θέλετε, ορίστε εδώ, μας το επιβεβαιώνει αυτή η υπέροχη αυτοκράτηρα, παιδιά. Η κάρτα που είναι εξαιρετική έχει να κάνει με τη δημιουργία, με τη δύναμη που έχουμε να δημιουργούμε. Και όχι μόνο. Είναι το αρχέτυπο της μητέρας και στη θετική της μορφή, και όλο θετικές έχουμε και σε αυτή τη στήλη, οπότε εκεί θα μείνουμε. Είναι αγάπη, είναι φροντίδα, είναι προστασία, είναι νιάξιμο. Λοιπόν, και πάμε στην τρίτη μας στήλη, η οποία ήταν πρώτα η δική σας κάρτα βάση στο 8 σπαθί, μια δύσκολη κάρτα όπως είπαμε, εγκλωβισμού. Εδώ όμως ακολουθεί ένας πύργος και αυτός ο πύργος στέλνει το μήνυμα ότι θα φύγετε, παιδιά, από εδώ. Θα φύγετε από αυτή την κατάσταση του εγκλωβισμού. Θα τα τεινάξετε όλα στον αέρα και πολύ καλά θα κάνετε. Δεν είναι να μένουμε σε τέτοιες καταστάσεις. Γιατί απλά βασανιζόμαστε. Και από κάτω τι έχουμε, ρε παιδιά? Έχουμε έναν ακόλουθο Κούπα. Γι' αυτό σας είπα ότι το δικό σας άνοιγμα έχει κατεύθυνση και ερωτική και επαγγελματική. Αλλά εδώ με τον τροχό της τύχης που ακολουθεί το 2 πεντάκτηνο, θεωρώ ότι αν έχετε προβλήματα οικονομικά ή εργασιακά, θα βρείτε τις ισορροπίες σας, έτσι. Αυτά θα αποκατασταθούν. Πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα, πάρα πολύ δυνατό. Σας το εύχομαι ολόψυχα. Να έχετε τόσες πολλές θετικές εξελίξεις στη ζωή σας. Κυριολεκτικά μεταμόρφωση έρχεται εδώ στη ζωή σας. Και σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Και πάμε να δούμε ποιο είναι αυτό το πολύ καλό που έρχεται στη ζωή σου.
Κάρτα βάσης εδώ, δική σας κάρτα, το αστέρι. Τι υπέροχη κάρτα βάσης που έχετε. Το αστέρι, μπράβο σας. Χαίρομαι πάρα πολύ. Λοιπόν, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του υδροχόου. Πέρα όμως από τα ζώδια, είναι η κάρτα της ελπίδας και της πίστης. Θετική ενέργεια, θετική σκέψη, ό,τι κι αν έγινε. Ό,τι κι αν έγινε. Και βέβαια, να ξέρετε πάντοτε, αναφέρομαι στα καθημερινά μας, το ό,τι κι αν έγινε. Δεν αναφέρομαι ομιγέννητο σε δύσκολες καταστάσεις. Έτσι, εμείς δεν είμαστε εδώ για τη διαχείριση δύσκολων καταστάσεων. Είμαστε για τα καθημερινά μας. Εντάξει. Λοιπόν, ό,τι κι αν έχει συμβεί, μπορείτε να τα χτίσετε όλα από την αρχή. Τα πάντα όμως, αρκεί να πιστεύετε στον εαυτό σας, όπου αλλού πιστεύει ο καθένας σας, στο Θεό, στο σύμπαν, όπου, και να διατηρήσετε μέσα σας ζωντανή τη φλόγα της αναγέννησης. Να μην εγκαταλείψετε, με αυτήν την έννοια είναι η ελπίδα. Δεν τα παρατάω, δεν αφήνομαι, έγινε κάτι, έτσι, το οποίο με έχει ταράξει, μου χάλασε τη ζωή μου, μου χάλασε τα δεδομένα μου κλπ. Δεν εγκαταλείπω όμως, περνάω, εντάξει, φυσικά, ένα διάστημα που είμαι στα πατώματα και μετά σηκώνομαι, γιατί το αστέρι σας καλεί να λάμψετε και πάλι. Σούπερ, ξεκινήσαμε. 8 μπαστούνι, μ' αρέσει που σήμερα το 8 μπαστούνι, δεύτερο άνοιγμα, δεύτερη φορά εμφανίζεται, με τελείως διαφορετική ταρό φυσικά πάντα. Λοιπόν, 8 μπαστούνι, σούπερ, εξελίξεις παιδιά, πολύ γρήγορες εξελίξεις. Άλλους ρυθμούς, άλλοι ρυθμοί έρχονται στη ζωή σας. Είναι μία κάρτα η οποία ονομάζεται ταχύτητα. Εμπεριέχει την δύναμη της Μεγάλης Αρκάνας, αλλά σε δράση, έτσι, στην ενεργητική της μορφή, και φέρνει εξελίξεις αναπάντεχες, και ένα κεραυνοβόλο έρωτα μπορεί να φέρει, και μηνύματα και επικοινωνίες και λύσεις προβλημάτων και επίτευξη στόχου, γιατί η κάρτα έχει έναν στόχο, πάρα πολύ σημαντικό αυτό, έναν στόχο. Όχι 15 στόχους που δεν μπορούμε να πετύχουμε κανέναν, έναν, και αυτόν τον έναν τον πετυχαίνει. 10 σπαθιά. Έναν κύκλο πόνου καλείστε να τον κλείσετε. Ό,τι πονέσατε, όσο νιώσατε προδοσία, εκείνο ή τούτο, ό,τι και αν ένιωσε ο καθένας, η καθεμία από εσάς, έχει έρθει η στιγμή να τον κλείσετε αυτό τον κύκλο και πατάτε και πάλι στα πόδια σας πολύ πολύ γερά, σηκώνεστε και διεκδικείτε ό,τι εσείς θέλετε από τη ζωή. Το θέμα είναι, γιατί πολλές φορές μπορεί να γίνει παρεξήγηση πάνω σε αυτό, δυσνόηση δηλαδή, έτσι, με αυτή την έννοια της παρεξήγησης, ότι μπορούμε να πετύχουμε οτιδήποτε θέλουμε που αφορά εμάς προσωπικά. Δεν μπορούμε να επέμβουμε και δεν επιτρέπεται να επέμβουμε στη ζωή κανενός ανθρώπου. Λοιπόν, για να δούμε τι θα γίνει. Θα τον κλείσετε τον κύκλο του πόνου. Θα ακολουθήσω ακριβώς την διάταξη που έγινε με το προηγούμενο άνοιγμα. Wow. Ήλιος, εκεί πάει το wow. Λοιπόν, ωραιότατα. Για να δούμε. Έχουμε λοιπόν, θα ξεκινήσω εδώ από την τρίτη καρτούλα, που έχουμε το 10 σπαθί, που είπαμε ότι πρέπει να κλείσει ο κύκλος του πόνου,
Και εδώ έχουμε το 4 μπαστούνι, μια πάρα πολύ θετική κάρτα, η οποία μπορεί να σας φέρει μια καινούρια σχέση, μια καινούρια εργασία, ακόμα και αλλαγή καριέρας, παιδιά. Είναι πολύ δυνατή, μία από τις πιο θετικές κάρτες που έχουμε στην Ταρό. Τώρα, μπορεί να σας κάνουν μία πρόταση για εργασία και εσείς λίγο κάπως να βρεθείτε σε ένα δίλημμα. Τώρα, εδώ δεν ξέρω τι να σας απαντήσω κι εγώ. Βέβαια, εδώ το 2 σπαθί λέει ότι ξέρετε μέσα σας ποια απόφαση πρέπει να πάρετε, αλλά από αγωνία, από ανασφάλεια, από φόβο, δεν παίρνετε αυτή την απόφαση που πρέπει. Για δείτε το, γιατί μπορεί μόνες σας να βρείτε τη λύση εκεί. Και πιθανότατα γι' αυτό δεν έχουμε και ξεκάθαρη απάντηση. Λοιπόν, 8 μπαστούνι. Φύγαμε μπροστά. Παιδιά, ακολουθεί η κάρτα του θανάτου, αστρολογική αντιστοιχεία, με το ζώδιο του Σκορπιού και είναι η κάρτα της μεταμόρφωσης. Είναι η κάρτα που λέει γυρίζω σελίδα στη ζωή μου. Λευκή σελίδα πλέον έχουμε. Και ακολουθεί ένας ήλιος. Εντάξει. Μία πραγματικά τεράστια επιτυχία έρχεται στη ζωή σας. Πραγματικά όμως. Όχι κάτι απλό, έτσι, όχι κάτι απλά καλό, αλλά κάτι απίστευτα, συναρπαστικά καλό έρχεται στη ζωή σας. Ο ήλιος, ο οποίος, τονίζω, έχει διάρκεια 1 έτους, δεν είναι κάτι δηλαδή που αναφέρεται μόνο στο σήμερα, φέρνει θετική σκέψη, χαρά, ευτυχία, επιτυχία, πλούτο, καλή υγεία. Προαγωγή, αλλαγή στην εργασία, οτιδήποτε θα φτιάξει τη ζωή σας, θα την αναβαθμίσει. Συγκλονιστικό είναι το άνοιγμα που έχετε, παιδιά. Συγκλονιστικό. Και πιστεύω ότι αυτό έχει να κάνει με εργασιακά, να σας πω την αλήθεια. Εδώ η μεσαία στήλη. Τώρα, όσον αφορά το συναίσθημά σας, και από τη μία και στην πρώτη και την τρίτη στήλη εδώ, βλέπω ότι ίσως κάποιοι από εσάς έχετε μέσα σας αυτό του ανεκπλήρωτου έρωτα ή του έρωτα που δεν εξελίχθηκε έτσι όπως εσείς θα το επιθυμούσατε. Βεβαίως και βλέπω ότι έχετε αγαπήσει πάρα πολύ, γι' αυτό και υποφέρετε πάρα πολύ και γι' αυτό δεν μπορείτε να αποδεχτείτε κάποια γεγονότα από αυτά που έχουν συμβεί αναφορικά με μία σχέση. Σας λέω ότι οι κάρτες σας στέλνουν το μήνυμα ότι πρέπει να κλείσει οριστικά και αμετάκλητα αυτός ο κύκλος του πόνου. Αποδεχτείτε το και προχωρήστε παρακάτω. Κοιτάξτε γύρω σας, γιατί μπορεί να υπάρχουν, όχι μπορεί, υπάρχουν, είμαι σίγουρη γι' αυτό, πολύ σημαντικοί άνθρωποι ή όχι μόνο άνθρωποι, έτσι ό,τι έχετε στο περιβάλλον σας, που πραγματικά πρέπει εκεί να εστιάσετε και όχι σε αυτό που έφυγε. Ούτως ή άλλως αυτή είναι η ροή της ζωής. Χωρίς το πάνω δεν υπάρχει το κάτω και χωρίς το κάτω δεν υπάρχει το πάνω. Άρα αποδεχτείτε το, γιατί εδώ βλέπω παράλληλη σχέση ή τέλος πάντων την ύπαρξη τρίτου προσώπου. Δεν υπάρχει μία θετική εξέλιξη, όσο και αν το ελπίζετε, όσο και αν το περιμένετε, δεν υπάρχει. Οπότε κλείνετε τον κύκλο του πόνου και πάμε για άλλες πολιτείες. Τόσο πολύ. Είπαμε εδώ, η κεντρική στήλη σας είναι τόσο πολύ δυνατή και σας υπόσχεται πραγματικά θεαματικές, θετικές αλλαγές στη ζωή σας. Και σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου. Πάρα πολύ ωραίο, πολύ δυνατό άνοιγμα.
Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε αυτό το πολύ καλό που έρχεται στη ζωή σου. Πρώτη καρτούλα, κάρτα βάσης. Wow, τι λες τώρα, αυτοκράτηρα. Μα πόσο υπέροχη κάρτα έχετε, πόσο. Υπέροχη κάρτα, συγκλονιστική, λατρεμένη. Η αυτοκράτηρα που είναι το αρχέτυπο της μητέρας και είναι η αγάπη, η φροντίδα, η προστασία, το νιάξιμο, η δημιουργία, παιδιά, δημιουργία. Οι δυνατότητες σας είναι απεριόριστες. Και είδατε κρατάει στην αγκαλιά της ένα μωρούλι, νεογέννητο, πολύ μωρούλι, που σημαίνει τι, σημαίνει αυτό το της δημιουργίας. Πάντοτε όταν εμφανίζεται η αυτοκράτηρα προμηνύει μία περίοδο ευημερίας σε όποιον τομέα της ζωής σας κι αν σας ενδιαφέρει. Δηλαδή, στα επαγγελματικά φέρνει πολύ θετικές εξελίξεις, μία περίοδο που είστε πολύ δημιουργικοί, πολύ παραγωγικοί και βεβαίως μπορεί να υπάρχει και μία γυναίκα στον επαγγελματικό σας χώρο η οποία σας στηρίζει πολύ και σας βοηθάει. Στα αισθηματικά δείχνει μία περίοδο ζωής που το συναίσθημα πάει μπροστά και πίσω ακολουθεί η λογική. Πάρα πολύ ωραία ξεκινήσαμε. Wow, και το παλάτι των ράβδων. Πολύ υψηλές ενέργειες, φωτιά, κάτι γίνεται εδώ παιδιά. Κάτι μαγειρεύεται σε αυτό το παλάτι. Και 8 μπαστούνια, οκ. Θα είναι σαν να γυρίσει ένα κουμπάκι και ξαφνικά η ζωή σας θα μπει σε άλλους ρυθμούς, έτσι. Θα αρχίσει να τρέχει, παιδιά, πολύ. Εκπλήξεις, ένας κεραυνοβόλος έρωτας δεν αποκλείεται καθόλου. Τι υπέροχες κάρτες που έχετε, 3 στα 3, φοβερό, μα φοβερό. Λοιπόν, για πάμε ρε παιδιά να δούμε εδώ, γιατί πραγματικά θέλω να δω τι... τι λες τώρα. Λοιπόν... Έχουμε πάρα πολύ δυναμικές κάρτες, δεν το συζητώ καθόλου. Εντάξει, βλέπω και κάποια ψηλοπροβληματάκια, λογικό νομίζω είναι, δεν μπορεί, η ζωή μας είναι έτσι. Καλά θα ήταν, αλλά μπορεί και να μην ήταν παιδιά, μπορεί να βαριόμασταν. Λοιπόν, για πάμε να δούμε. Η πρώτη στήλη σας, η οποία είναι αυτή που φέρνει εξελίξεις, αναπάντεχες, εκπλήξεις, ένας χαμός γίνεται και έχει να κάνει παιδιά με αισθηματικά. Όχι μόνο βέβαια, έτσι, γιατί μπορεί να μην ενδιαφέρεστε όλες και όλοι για αισθηματικά, μπορεί να δηλώνει μια πάρα πολύ καλή συνεργασία. Πολύ καλή συνεργασία. Λοιπόν, ό,τι κι αν είναι, δείχνει αρμονικές σχέσεις, ισορροπημένες σχέσεις, ισότιμες σχέσεις. Πάρα πολύ ωραίες σχέσεις. Είτε είναι ερωτικές, είτε είναι επαγγελματικές. Τώρα, βέβαια, υπάρχει και ένας προβληματισμός εδώ, που μπορεί να είναι και αφύπνιση. Μπορεί να προβληματιστείτε, ας πούμε, για την καινούρια πρόταση που θα σας γίνει, είτε ερωτική, είτε επαγγελματική. Εγώ αυτό που μπορώ να σας πω, γιατί φυσικά δεν μπορώ να αποφασίσω εγώ για εσάς, είναι να ακολουθήσετε το δρόμο της καρδιάς σας. Χωρίς τύψεις και χωρίς ενοχές, παιδιά. Λοιπόν, τι γίνεται στο παλάτι των ράβδων? Στο παλάτι των ράβδων, παιδιά, έχουμε τον υπέροχο, υπέρλαμπρο ήλιο. Την καλύτερη κατ' εμέ κάρτα της Μεγάλης Αρκάνας των Ταρό. Και να σας πω και κάτι άλλο. Έχουμε και τη σελήνη. Λοιπόν, εγώ σήμερα
Ναι, θα σας πω 2 λόγια για το ότι η σελήνη πολλές φορές είναι προειδοποιητική κάρτα, αλλά θα κάνω και μία εντελώς διαφορετική σύνδεση. Έχουμε τον ήλιο και το φεγγάρι, τη σελήνη. Ο ήλιος συνδέεται με την αρσενική ενέργεια, δηλαδή με τον άντρα, και η σελήνη με τη γυναίκα και το συναίσθημα. Εδώ λοιπόν είναι σαν να έχουμε ένα ζευγάρι, παιδιά. Το απόλυτο ζευγάρι φυσικά, έτσι. Και αυτές οι 2 κάρτες τις ανοίξαμε κάτω από το παλάτι των ράβδων. Άρα έχουμε πολύ δυνατές ενέργειες, έχουμε πάθος, έχουμε ενθουσιασμό και ραβνοβόλο έρωτα μπορούμε να έχουμε. Τώρα, το μόνο που θέλω να σας πω για τη σελήνη είναι το εξής. Θα ακούτε και θα εμπιστεύεστε το ένστικτό σας στο 100%, γιατί μόνο το ένστικτό σας μπορεί να σας οδηγήσει σωστά. Και σωστά και σοφά. Εντάξει, λοιπόν, κατά τα λοιπά, εγώ εδώ θεωρώ ότι έχουμε το απόλυτο ζευγάρι. Το ξαναλέω, ήλιος και σελήνη. Λοιπόν, πάμε και στην τρίτη στήλη. Έχουμε την αρχιέρεια και από κάτω ακριβώς έχουμε τον αρχιερέα. Την αυτοκράτηρα και από κάτω έχουμε τον αρχιερέα. Αστρολογική αντιστοιχεία εδώ είναι με το ζώδιο του Ταύρου, η σελήνη με το ζώδιο των Ιχθύων και η βασίλισσα μπαστούνι με το ζώδιο του Κρυού. Τώρα, αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι εδώ είναι σαν να έχουμε μία διαμάχη, μία σύγκρουση ανάμεσα στην δημιουργία, το συναίσθημα και το συντηρητισμό. Και ξέρετε ποιος κερδίζει? Κερδίζει το πάθος. Άρα λοιπόν, εδώ με πάρα πολύ υψηλές ενέργειες, εξαιρετικά υψηλές ενέργειες, γιατί όταν εμφανίζεται η βασίλισσα μπαστούνι, έτσι μπορεί να μην δηλώνει, μπορεί να δηλώνει πρόσωπο φυσικά, αλλά μπορεί να δηλώνει και κατάσταση. Είναι σαν, και σας το έχω πει σε εσάς, το έχω πει και άλλη φορά, έτσι, με το 8 μπαστούνι εδώ. Είναι η ζωή σας σαν να μπαίνει σε άλλους ρυθμούς. Ανεβάζετε ταχύτητες, γρήγορες εξελίξεις, θετικές, θετικότατες. Δεν έχουμε αρνητικές κάρτες στο άνοιγμά σας. Εγώ λοιπόν δεν αποκλείω ούτε το ερωτικό, ούτε το επαγγελματικό. Και τα 2 μέσα είναι. Ό,τι κι αν είναι, ακούτε το ένστικτό σας στο 100% και μπορεί εδώ να ενισχύεται και η ερμηνεία της γυναίκας, η οποία μπορεί να βρίσκεται είτε στο εργασιακό σας περιβάλλον, είτε στο φιλικό σας, ας πούμε, ή οικογενειακό σας περιβάλλον και σας στηρίζει. Έχει εξαιρετικές προεκτάσεις αναφορικά με τα επαγγελματικά η βασίλισσα μπαστούνι, γιατί φέρνει επιτυχία, ηγεσία, προαγωγή. Είναι γεννημένη ηγέτης. Και ξέρετε επίσης κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Ξέρει ποια είναι, πιστεύει στον εαυτό της. Και αυτό είναι που την αναβαθμίζει πάρα πολύ και διαρκώς. Οπότε θεωρώ ότι έχετε κάτι συγκλονιστικό να περιμένετε στα επαγγελματικά σας, μία πάρα πολύ θετική εξέλιξη αφενός, και αφετέρου έχετε να περιμένετε και κάτι στα ερωτικά σας, που ίσως, γιατί είμαστε σε ένα γενικό άνοιγμα, ίσως να είναι και το απόλυτο τέρι σας. Και εννοείται σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Χαίρομαι πάρα πολύ. 3 στα 3 είχαμε σήμερα εξαιρετικά ανοίγματα και εύχομαι να επαληθευτούν και τα 3. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.